Αρχικά, καλησπέρα. Πες μας λίγο ποιος είσαι. Καλησπέρα. Okay, παιδιά είμαι ο Τέξ, το όνομά μου είναι Παναγιώτης. Πόσο χρονών είσαι? Τώρα είμαι 29. 29. Και έχω το κανάλι Class OC Tips. Αυτά για μένα. Πότε ξεκίνησες το Clash of Clans? Σαν παιχνίδι. Ξεκίνησα να παίζω πριν πολλά χρόνια το Clash of Clans, όταν το Townhold 10 ήταν το Max Townhold και τα δύο Inferno ήταν τόσο δυνατά που δεν μπορούσες καν να περάσεις μέσα από τα δύο Inferno. Τότε, τώρα 2015 ήτανε, 2016. Ναι, κάπου εκεί ξεκίνησα κι εγώ. 15 ξεκίνησα εγώ. Εκεί. Το παιχνίδι είναι από το Εκεί. 2012, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Πες μας λίγο την ιστορία σου μέσα στο παιχνίδι, μέσα στο Clash of Clans. Δηλαδή, πού ξεκίνησες, σε ποια clan ξεκίνησες, πώς... πού ξεκίνησες, πώς προχώρησες, πώς εξελίχθηκες. Ναι. Όταν ξεκίνησα να παίζω, καταρχάς, εντάξει, στην αρχή δεν ήξερα clans και αυτά. Έψαχνα να πάτησα εκεί στο filter Greek clans και έψαχνα να βρω μια ελληνική ομάδα. Θυμάμαι πρώτα στην αρχή είχα βρει μια ελληνική ομάδα, τα παιδιά λεγόντουσαν Greek Agents. Ναι. Και ξεκίνησα να παίζω με αυτά τα παιδιά. Γνωριστήκαμε τα παιδιά, γίναμε φίλοι. Ακόμα το μικρό μου account το έχω σε μια clan που παίζουν κάποια από τα ίδια άτομα που παίζαμε τότε, πριν ξέρω πόσα χρόνια. Και ξεκίνησα και έπαιζα εκεί. Στην αρχή, ξέρεις, casual, όχι πολλά-πολλά. Απλά πάντα το ψηλό έψαχνα. Ναι. Τότε νομίζω το YouTube με το Clash δεν ήταν πολύ διαδεδομένο, οπότε ό,τι επιθέσεις βγαίνανε, δηλαδή από στόμα σε στόμα, πάνω στο πω, από clan σε clan. Πηγαίναμε, ερχόντουσαν από άλλες clan, ο παιδιά βγήκε αυτό, παίζουμε αυτό κόμπο τώρα, παίζουμε αυτό, και έτσι γινότανε. Θυμάμαι μετά τότε κάποια στιγμή, γενικά ψαχνόντουσαν εκείνη την περίοδο και γενικά τα παιδιά στην clan και κάναμε μια ένωση με μια άλλη clan, τους Greek Paradies. Οπονωθήκαμε έτσι και οι δύο κλάν μαζί και το παιχνίδι έγινε λίγο πιο δύσκολο. Θυμάμαι υπήρξαν και κάποιες τριβές τότε, ξέρεις, με τους παίκτες, λίγο νεύρα όταν χάναμε, λίγο τόνα, λίγο τάλο, λίγο το παράλληλο. Και υπήρξε μια ξενέρα εκεί, μια αναμπουμπούλα να το πω έτσι, και σπάσαμε. Τα χωρίσαμε τα χωριά μας εκεί. Τι τα αγχωρίσουνα Κάτι τότε. τέτοιο. Τι τα αγχωρίσουνα τότε. Νομίζω ήμουνα Townhall 9. Εκεί ξεκινάει το παιχνίδι Ναι. ουσιαστικά. Ναι. Max ήταν το Townhall 10. Ήμουν 9. Εκεί μετά θυμάμαι τότε, ξέρεις, ήταν και εκείνα τα mods και αυτά πολύ στη μόδα με το αυτόματο φαρμάρισμα και όλες αυτά τα τέτοια. Εγώ προσωπικά δεν ασχολήθηκα πολύ με αυτά γιατί τα βόμουν πάντα, να σου πω την αλήθεια. Τα βόμουν πάντα. Και από τη μία καλά έκανα γιατί σε κάποια στιγμή η Supercell κατάφερε και τους μπάναρ όλους και οι μισοί κλάν ήταν επαναρισμένοι, ξέρω εγώ. Σε όλο τον κόσμο οι μισές κλάν ήταν παναρισμένες. Αλλά με αυτές τις τριβές και αυτά που γίνανε τότε, θυμάμαι, εγώ ψιλοξενέρωσα και σταμάτησα να παίζω. Δηλαδή έκοψε το Clash of Clans τελείως. Ατελείως. Τότε. Τελείως, ναι, δεν το ξανάγγιξα. Και μετά, εντάξει, μετά από κάποια χρόνια, νομίζω μετά από κάνα 2 χρόνια, πήγα στρατό, βαριόμουν στρατό, ξέρεις και τα λοιπά, τα κλασικά. Τι να παίξω, να παίξω, να παίξω Clash of Clans. Ξανακατεβάζω το παιχνίδι, εκεί όπως ήμουν, Townhall 9. Παίζω λίγο μέχρι να πάω Townhall 10. Βρήκα κάποια παιδιά, βρήκα κάποιους άλλους, κάποιους από εδώ, κάποιους από εκεί. Έπαιζα πάλι. Ξαναβαρέθηκα, το ξανασταμάτησα. Πάλι το ξανασταμάτησα. Και πριν περίπου τώρα 1,5 χρόνο, 2 χρόνια περίπου, κάπως μου ήρθε στο μυαλό, δεν ξέρω ρε φίλε, μου ήρθε, λέω, θέλω ένα χόμπι, κάτι, δεν ξέρω. Μπορεί επειδή και μετακόμισα στο εξωτερικό, δεν ξέρω, και ξέρεις, κάποιο game, κάτι να παίζω. Μου είχε λείψει η φάση με το gaming και αυτά. Γιατί πια δεν έπαιζα, ξέρω, ούτε στο Xbox, ούτε στο PC, τίποτα, σταμάτησα τελείως το gaming. Και λέω, ρε φίλε, ας ξανακατεβάσω Clash of Clans, το Townhall 9 μου, το οποίο ήταν, ναι, Townhall 10 νομίζω το είχα κάνει, Townhall 9 Max, κάτι τέτοιο. Ας ξανακατεβάσω Clash of Clans. Το ξανακατεβάζω το Clash of Clans. Ψιλοψάχνουμε εκεί, πάλι βρίσκω τα παιδιά από τους Greek Agents και κάνω έτσι στην κλάδα μου, λένε ο καλώς ήρθες και αυτά, τέξει και αυτά, άντε ξαναμαζευτήκαμε το ένα τ' άλλο. Όμως όταν το ξανάρχισα τώρα, είδα και στο το YouTube είναι πιο ανεβασμένο, ξέρεις, όλα τα combos και άρχισα να βλέπω YouTube, άρχισα να το παλεύω και άρχισα
να πειραματίζομαι με τα combos, με ό,τι δείχνανε. Ξέρεις, τώρα όλοι παίζανε Go Wipe. Εγώ έπαιζα Queen Charge Hybrid, ξέρω, Queen Charge Hogs. Παίζανε όλοι ηλεκτρικούς δράγους Spam. Εγώ έπαιζα, ξέρεις τώρα, Queen Charge και τέτοια. Άρχισα να παίζω. Και το ψάχνα όλο και πιο πολύ. Εσύ, για όσους δεν ξέρουν, η One Hive είναι, τουλάχιστον για μένα, η μεγαλύτερη, το μεγαλύτερο όνομα, έχει τη μεγαλύτερη ιστορία σαν κλαν, το Clash of Clans. Δεν λέω για τις επιτυχίες, λέω την ιστορία. Για μένα είναι η μεγαλύτερη. Πώς κατάφερες και βρέθηκες εκεί πέρα? Ήμουνα πάλι, όπως είπα, όπως έλεγα πριν, ήμουνα με τα παιδιά, παίζαμε στους Greek Agents πάλι. Πάλι κάτι χάνανε εκεί, ξενερώσανε κάποιοι, έγινε μια μπουμπούλα, κλασικά. Και μετά σκέφτηκα εγώ, λέω, ρε φίλε, έβλεπα τα βίντεο διάφορα στο YouTube από μεγάλες clans και αυτά, ξέρω εγώ, έβλεπα μεγάλους YouTuber που είχαν τέτοιο και έλεγα, ρε φίλε, θέλω να παίξω σε μια από αυτές τις clans, θέλω να δοκιμάσω. Θέλω να κάνω μια δοκιμή. Και σκέφτηκα, λέω, γιατί όχι στην One Hive. Και μπήκα στο Discord server τους, που λέγανε πώς κάνουν μέτηση, διάβασα τις οδηγίες, ακολούθησα τις οδηγίες, έγραψα την αίτησή μου, είχαν μια φόρμα τα παιδιά, την ίδια που έχουν ακόμα, που γράφεις τι Townhall είσαι, τι Townhall level είσαι, τι επιθέσεις ξέρεις να παίζεις, αν έχεις παίξει ποτέ ανταγωνιστικά. Εγώ τους είπα, ξέρω να παίζω αυτές, ανταγωνιστικά δεν έχω παίξει ποτέ, τους λέω. Ναι, είπα ψέματα, δεν έχω παίξει πουθενά. Ούτε CWL έχω παίξει ποτέ, ούτε NDL, τίποτα. Το μόνο που έχω παίξει ανταγωνιστικά εντός εισαγωγικών ανταγωνιστικά, είναι όταν παίζαμε, ξέρω εγώ, λίγο πιο παλιά, που παίζαμε έτσι με καλές ομάδες, ελληνικές βέβαια, αλλά καλές ομάδες, και προσπαθούσαμε όλοι για το καλύτερο. Αυτό το πιο ανταγωνιστικό που έχω παίξει. Και αφού έκανα την αίτηση, μετά από κανένα μήνα, δύο νομίζω, μου απάντησε ο αρχηγός της One Hive 2 και μου λέει, αν ενδιαφέρει ακόμα για την One Hive 2, έλα για να κάνουμε δοκιμή, να κάνουμε trial. Του λέω, εντάξει, okay, θα έρθω, του λέω. Δεν έχω κάνει να χάσω. Θυμάμαι τότε μπήκα, με βάλανε σε ένα γόρο εκεί πέρα. Εγώ σκέφτηκα στην αρχή, εγώ έπαιζα, πέκα μπόμπα. Τα κάνω όλα τρίμπαλα τότε. 7 στα 7 στη Supercell το Cloud League. Και λέω, εντάξει, λέω, ξέρεις, από τη μία σκεφτόμουν να είμαι καλός παίκτης. Από την άλλη, μπαίνω εκεί να δω τις βάσεις, το πρώτο γόρο και λέω, τι είναι αυτά, λέω, πώς θα τις κάνω 3 αστέρια αυτές τις βάσεις. Καληνύχτα. Γιατί άλλο να αντιμετωπίζεις internet vice όλη την ώρα, τα πετάς όλα μέσα, το ξέρεις, τα πέκα με τους bowlers και μετά γύρω γύρω τα bats, το οποίο απλά να μάθεις τα free spells είναι, τίποτα άλλο. Και άλλο να κάνεις πλάνο για custom vice, να σχεδιάσεις το attack βήμα-βήμα. Τέλος πάντων, κουτσά στραβά, θυμάμαι, πήρα το πρώτο μου τριάστερο με ένα queen charge miners που κάνει ένα ωραίο πλάνο. Και έπαιξα και το πρώτο μου αγώνα στο CWL, θυμάμαι τότε, και πάλι κατάφερα και πήρα με ένα τριάστερο, θυμάμαι, το Townhall 12 τότε. Οπότε ξεκίνησα να παίρνω τριάστερα, σε κάθε war έπαιρνε ένα τριάστερο, ξέρεις, ένα στα δύο, κάπως έτσι, από εδώ κουτσά στραβά. Προσπαθούσα εκεί, καθόμουν, ρε φίλε, όλες, καθόμουν ώρες να... Πολύ δύσκολο, δηλαδή, φαντάσου, ήταν πολύ δύσκολο για μένα, όταν η μετάβαση, πάρα πολύ δύσκολη. Και καθόμουν ώρες, ρε φίλε, έψαχνα τη βάση, κατάφερα όμως, έκανα κάποια τριάστερα με το Townhall 12. Οπότε πέρασα τη φάση των trial, ας πούμε, και τα παιδιά μου είπαν, ξέρω, welcome. Στην One Hive 2. Αυτό, μετά βάζουμε στα Townhall 13 και η συνέχεια αυτή. Πόσο χρόνο πλέον σου παίρνει για να ετοιμάσεις μια επίθεση για τον πόλεμο? Το περίπου. Αν μ' αρέσει βάση, πήγε στα 5v5 που παίζουμε, βλέπω τις βάσεις. Αν μ' αρέσει μια βάση, με βγάζω πλάνο σε 10 λεπτά, 15. Αυτό και μπαίνω. Πλέον δεν θέλεις 15 λεπτά δηλαδή? Ανάλογα στη βάση, ναι. Αν μου αρέσει η βάση, αν δω τη βάση και αμέσως μου έρθει το πλάνο στο μυαλό, το μόνο είναι κάποιες λεπτομέρειες να φτιάξω το πλάνο και τελείωσε. 10-15 λεπτά βγήκε το πλάνο. Αν όμως δεν μου αρέσει καμία βάση, τα κόμπο που παίζω, τότε θα φάω, μπορεί να φάω παραπάνω ώρα. Μπορεί να χρειαστώ και λίγο βοήθεια από τους συμπαίκτες μου, να τους πω, παιδιά, εδώ σκέφτομαι εδώ. Αυτό το πλάνο, τι λέτε, ξέρεις, να μου δώσετε μια ιδέα, γιατί πολλές φορές οι συμπαίκτες θα σου δώσουν μια-δύο ιδέες και θα σου μπορούν να σου αλλάξουν όλο το σκεπτικό και να φτιάξεις το πλάνο. Πώς λειτουργεί μια top clan όπως την One Hive, πώς λειτουργεί σε ένα war? Δηλαδή, ξεκινάει η preparation day και μετά μπαίνουμε στο battle day.
Τι γίνεται εκεί Ναι. πέρα. Το Prep Day, εντάξει, το Prep Day απλά γεμίζουν τα Clan Castles, βάζουμε όλοι βάσεις. Οι βάσεις που βάζουμε κοιτάμε, δηλαδή π.χ. πάντα μετά από ένα war κοιτάμε αν το war έγινε stream ή αν το έδειξε κάποιο YouTuber από την αντίπαλη ομάδα ή γενικά κάποιο YouTuber, οπότε να ξέρουμε αν οι βάσεις καήκαν ή όχι. Αν καήκαν οι βάσεις, πάνε στον κάδο των αχρήστων. Αν δεν καήκαν οι βάσεις ή αναλόγως πόσο καήκαν οι βάσεις, με κάποιες αλλαγές μπορεί να αλλάξουμε κάποιες παγίδες ή κάποια buildings και να την κρατήσουμε. Οπότε στείνουμε βάσεις καλά, στείνουμε clan cast αναλόγως τη βάση. Ξέρεις, δεν είναι το default. Η κάθε βάση θέλει και το clan cast, αναλόγως τι θες να αμυνθείς κυρίως. Στείνουμε τις βάσεις και μετά το battle day ξεκινάει. Μετά το, battle... το πρώτο και κυριότερο είναι το voice chat. Δηλαδή τα παιδιά μπαίνουν voice και συζητάνε τα attacks. Ιδιαίτερα όταν παίζουμε NDL ή CWL ή κάποιο πρωτάθλημα, δεν διανοείται. Δηλαδή, αν κάποιο κάνει YOLO hit, ας πούμε μπει χωρίς να συζητήσει με κανένα το πλάνο του και δεν κάνει και τρία αστέρια, έχει φάει πόδι από την κλάνη. Το κάνει μία, το κάνει δύο, έφαγε πόδι. Δεν είναι. Έστω ότι είμαι λίγο. Λοιπόν, εγώ παίκτη τώρα στην One Hive και ξεκινάει η μέρα. Και μετά on hall 13. Ναι. Ποια είναι, ας το πούμε έτσι, η διαδικασία για να κάνω εγώ την επίθεσή μου? Τι θα πρέπει να ακολουθήσω? Θα πρέπει να... Έχεις το πλάνο σου, βλέπεις τις βάσεις. Αρχικά κάνεις ένα πλάνο μόνος σου, ξέρω εγώ. Το σκέφτεσαι. Μετά συζητάς το πλάνο σου στο voice με κάποιο συμπαίκτη σου. Ή με ένα ή με δύο συμπαίκτες, αναλόγως ποιος είναι διαθέσιμος. Συζητάς το πλάνο σου με τους άλλους συμπαίκτες και σου λένε τη γνώμη τους. Αν δεν υπάρχει κάποιος διαθέσιμος για voice, μπορείς να ζωγραφίσεις το πλάνο, να το βάλεις στο αντίστοιχο κανάλι στο Discord και να ταγκάρεις από κάτω τα Townhall 13 και να σου πούνε τις γνώμες τους. Και αφού έχεις κάποιο solid πλάνο για τη συγκεκριμένη βάση και πήρεις το OK από ένα-δύο παίκτες, τότε μπορείς να πεις ότι εντάξει, το πλάνο μου είναι OK, το είδανε 2-3 άλλα μάτια, ξέρω εγώ, άλλοι συμπαίκτες μου, το πλάνο μου είναι OK, θα μπορώ να το δοκιμάσω. Από εκεί και πέρα, αν το πλάνο είναι OK, είναι το execution, πόσο καλά θα το κάνεις το πλάνο. Γιατί μπορεί να μπω εγώ με το ίδιο πλάνο και να μην το κάνω καλά, να κάνω ένα λάθος, δύο λάθη, και να μπει ο άλλος με το ίδιο ακριβώς πλάνο και να κάνει τρία αστέρια πολύ άνετα. Ναι, σαφώς η εκτέλεση μετράει. Ναι, ακριβώς. Ή πολλές φορές μπορεί να είναι κάποια Τέσλα σε ένα σημείο που δεν τα υπολόγιζες, κάποιες παγίδες που δεν τις υπολόγιζες, και το πλάνο να θέλει μία-δύο αλλαγές για να φέρει τα τρία αστέρια. Και αυτό είναι που γίνεται κάποια φορά. Οπότε μπορεί το πλάνο να είναι solid, απλά μόλις δεις τις παγίδες, να κάνεις μία-δύο αλλαγές και να βγουν τα τρία αστέρια. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ομαδικότητα. Δηλαδή δεν διανοείται. Εγώ π.χ. σήμερα έχουμε επιθέσεις στο NDL. Τώρα δηλαδή με το που κλείσουμε το βίντεο θα μπω voice με τον Ηλία να συζητήσουμε τα πλάνα και να κάνουμε επίθεση. Δεν διανοείται δηλαδή να μπω σε αγώνα NDL μόνος μου χωρίς να έχω συζητήσει τα πλάνα με τους συμπαίκτες μου. Και να μπω, αν μπορεί το πλάνο να είναι τέλειο, ξέρω εγώ, και να βγάλω τρία αστέρια, απλά να τους το πω και να μου πούνε OK, πήγαινε, πρέπει να τους το πω, πρέπει να το συζητήσω. Γιατί μπορεί να δούνε κάτι που δεν το είδα εγώ. Και κάθε μέρα να βγάζεις τρία αστέρια, όταν, αν δεν το επιβεβαιώσει κάποιος άλλος, μπορεί κάτι να σου ξεφύγει. Σωστά. Ναι, αυτό ακριβώς. Αυτό ακριβώς. Και κάθε μέρα βγάζεις τρία αστέρια, καλό είναι να το επιβεβαιώσει. Αν και να βγάζεις, κοίτα, να βγάζεις κάθε μέρα τρία αστέρια. Πρέπει να είσαι πάνω κατά πάνω. Εγώ προσωπικά, επειδή δουλεύω, έχω τη δουλειά μου και αυτά, είναι μέρες που είμαι κουρασμένος, που δεν έχω καθαρό κεφάλι. Εντάξει, είναι βράδυ αργά, πρέπει να κάνω επίθεση και δεν έχω πολύ καθαρό μυαλό και μπορεί να μην βγάλω τα τρία αστέρια. Είναι μέρες που είμαι τελείως χαλαρός, αράζω όλη μέρα στο παιχνίδι και θα μπορώ να βγάλω και έξι αστέρια. Οπότε παίζει και αυτό ρόλο. Πόσο χρόνο έχεις αφιερώσει στο παιχνίδι και. Γενικά ξέρεις το όλο, πώς να σου πω, πώς είσαι γενικά, πώς αισθάνεσαι, πόσο έτσι έχεις καθαρό μυαλό. Θετικός, ναι, ναι, καθαρό μυαλό και γενικά πόσο είσαι θέσεις θετική ενέργεια, ξέρεις, όταν κάνεις την επίθεση. Άμα είσαι κουρασμένος φουλ και λες, εντάξει, πρέπει να κάνω και μια επίθεση τώρα, κάθεσαι, πιέσαι το κεφάλι και βαράς κάτω τα troops, τότε μπορεί και να μην βγει. Μου θυμίζεις, τον εαυτό μου τον τελευταίο χρόνο. Όλες μου επιθέσεις έτσι. τι κόμπο έχω ψημένο, με αυτό θα πω, εντάξει. Ναι. Έτσι μπορεί και αν. Δηλαδή δεν υπάρχει πιθανότητα. Είναι πολύ δύσκολο να βγει, άμα αντιμετωπίσει καλή βάση.
σε έναν παίκτη ο οποίος, άσχετα με το Townhall, ο οποίος δεν ξέρει πολλά για το παιχνίδι, αλλά φάρμαρε και έφτασε ένα Townhall 10, 11, 12, 13, δεν έχει σημασία. Ποια θα ήταν η βασικότερη συμβουλή που θα του έδινες? Βασικά αναλόγως τι θέλει. Άμα θέλει να παίζει casual, να μπαίνει να φαρμάρει και να χτίζει. Όχι, μιλάω, ναι, αυτό είναι το εύκολο. Oh. Αυτό μπορεί να το κάνω όλοι. Μιλάω πώς θα βελτιωθώ σε μια επίθεση. Πώς θα γίνω καλύτερος στις επιθέσεις, στον πόλεμο. Πώς θα παίρνω πιο συχνά και... 3 αστέρια. Ναι. Πρώτο και σημαντικότερο, να βλέπει YouTube. Αναγκαστικά, γιατί εκεί θα βγουν τα combos με το που γίνεται ένα update. Τώρα έγινε με το invisibility spell και τα λοιπά, τα νέα super troops. Στο YouTube είδαμε όλοι τα combos. Δεν ήρθε επιφύτηση. Θα κάνω blim με wizards, με invisibility και rage και θα φάω τη μισή βάση. Κάποιος το έκανε, το έκανε share στο community και βγήκε παντού. Έτσι ξεκινάνε συνήθως τα combo. Πιο σημαντικό να βλέπει YouTube και practice. Εξάσκηση full. Δεν λέω ότι διαφωνώ με αυτό που λες. Απλά για μένα είναι αυτό που το έχουμε πει και κατηδίαν. Ξεχνάς το βασικότερο, ότι αυτοί οι παίκτες, και μιλάω για το 90% των παίκτων του Clash of Clans, δεν ξέρουν τα βασικά του παιχνιδιού. Για μένα, για να γίνεις καλύτερος, πρέπει να ξέρεις να εφαρμόσεις τα βασικά. Το να χρησιμοποιήσω εγώ invisibility spell, π.χ. Ναι. Ένα νέο meta, επιθετικό meta ή οτιδήποτε. Αν δεν ξέρω να κάνω funnel, δεν έχει νόημα. Ναι. Επομένως, σωστό. Για μένα τουλάχιστον, θα πρέπει πρώτα να μάθουμε τα βασικά του παιχνιδιού. Τα βασικά του παιχνιδιού, το βασικότερο είναι το funnel. Ναι. Πώς θα στείλω τα troops μου εκεί που θέλω και πώς θα δημιουργήσω το L-shape, ώστε τα troops μου να είναι πιο μαζεμένα και πιο δυνατά, ώστε να φάνε τη βάση πιο γρήγορα. Ναι. Για μένα αυτά τα δύο είναι που ξεχνάνε οι παίκτες που ξέρουν το παιχνίδι, ξεχνάνε ότι αυτά δεν είναι δεδομένα για κάποιους. Ναι. Αυτό όντως είναι ένα θέμα. Εγώ πώς έμαθα, εγώ τα βασικά τα έμαθα μαθαίνοντας ένα κόμπο. Για παράδειγμα, όταν μάθαινα τότε που ήταν πολύ διαδεδομένο το Pekka Bobat, έβλεπα όλους τους YouTubers να λένε στέλνουμε το βασιλιά δεξιά να καθαρίσει τα buildings, ένα πέκα αριστερά, κάτι τέτοιο, και να μπουν τα υπόλοιπα πέκα με τους bowlers να μπουν στο κέντρο, να μπουν προς το town hall. Δηλαδή όλοι οι YouTubers λέγανε το ίδιο. Καθαρίζουμε δεξιά, καθαρίζουμε αριστερά και στέλνουμε τα πέκα μας στο town hall. Οπότε αυτό έκανα και εγώ. Καθάριζα δεξιά, χωρίς ακόμα να καταλαβαίνω την έννοια του funnel ή την έννοια του pathing κτλ. Αλλά μαθαίνοντας το combo, ας πούμε, μαθαίνοντας ένα combo, ξεκίνησα να μαθαίνω και πώς να κάνω funnel, τι είναι το pathing, πώς πάνε τα troops, πού θα κάνει target ο wall breaker, ποιο building. Και καθώς εφαρμόζεις μετά αυτό το combo, θες να το εφαρμόσεις μόνος σου στη βάση και ξέρεις, έχεις στο μυαλό σου μέσα, ok, πρέπει να τα στείλω εκεί τα troops, πρέπει να καθαρίσω δεξιά, πρέπει να καθαρίσω αριστερά για να μπουν εκεί. Μετά αρχίζεις και σκέφτεσαι, πώς θα καθαρίσω τώρα αυτό, τι έβαλε αυτός, αυτός έβαλε ένα baby dragon για παράδειγμα, ok. Αυτός είχε πιο πολλά εκεί πέρα defenses, χρησιμοποίησε ένα γέτη για να φάει και το κανόνι από μέσα από τον τοίχο. Άρα μάλλον χρειάζεται και εγώ να χρησιμοποιήσω ένα γέτη για να φάει και το κανόνι μέσα από τον τοίχο. Οπότε σιγά σιγά έτσι εγώ προσωπικά το έκανα και άρχισα να μάθω το funneling και αυτά. Και γι' αυτό και στο κανάλι μου κιόλας έχω κάποια βίντεο που λέω πώς να κάνετε queen charge για Harrius, πώς να κάνετε queen walk, τι διαφορά έχει το warden walk με το queen walk, σε κάποια. Όταν δείχνω το Λάλο, πάντα τους λέω πρέπει να το φτιάξετε με ένα elt να είναι η βάση, όπως είναι η βάση τετράγωνη, ρόμβος ή διαγώνια, όπως είναι, πρέπει να μείνει ένα L για σαν μονοπάτι, για να τους δώσω να καταλάβουν ότι υπάρχουν κάποια βήματα μέσα που πρέπει να κάνεις όταν σχεδιάζεις την επίθεση. Είναι κάποια στάνταρ που πρέπει να κάνεις, funneling, pathing και αυτά, να έχουν καλό μονοπάτι, να πρέπει να πάνε τα troops και αυτά, για να μην σου φύγουν δεξιά και αριστερά, και από εκεί και πέρα μετά πάει το κόμπο και κάποια άλλα δευτερεύοντα. Και μια και ανέφερε στο κανάλι σου, πώς βγήκε το όνομα Tex? Βγήκε στο γυμνάσιο. Α, προϋπήρχε, δεν ήταν. Ναι.
Έτυχε εκεί με τα παιδιά να λέμε διάφορα, ξέρεις, ονόματα και αυτά και το ένα και το άλλο. Και δεν θυμάμαι πώς βγήκα, να σου πω την αλήθεια. Πήγε στο γυμνάσιο, εκεί που είχαμε όλοι το ένα παρατσούκλι μου, πώς να το πω έτσι, από εδώ από εκεί, και βγήκε το τεξ. Τεξ, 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 έμεινε. Και στο Clash of Clans έκανα account, τι όνομα βάλω, τεξ. Το κανάλι του, το όνομα του καναλιού, Clash of Clans Tips, εγώ το λέω. Ναι. Clash of Clans Tips, έψαχνα ένα όνομα για το κανάλι, δεν ήξερα. Και λέω, ρε φίλε, εντάξει, θα τους δώσω tips, ξέρω, πώς να παίζουν Clash of Clans. Clash of Clans Tips. Δεν πήρε πολύ σκέψη. Σωστός. Πριν πόσο καιρό το ξεκίνησες? Περίπου. Το ξεκίνησα, νομίζω, πέρυσι. Περίπου ένα χρόνο. Περίπου, λιγότερο από ένα χρόνο. Είναι το πέρυσι τον Απρίλιο, το Μάιο, κάπου εκεί, νομίζω. Το ξεκίνησα. Ποιος ήταν ο λόγος που το ξεκίνησες, δηλαδή τι σκεφτόσουν εκείνη τη στιγμή και τι ήθελες να πετύχεις με το κανάλι? Ο λόγος που το ξεκίνησα είναι ότι έψαξα να βρω ελληνικά κανάλια στο Clash of Clans και που κάνουν έτσι, που δείχνουν επιθέσεις, και ενώ βρήκα κάποια κανάλια που δείχνανε έτσι και ωραίες επιθέσεις, δεν βρήκα κανάλι να δείχνει επιθέσεις από τουρνουά και τέτοια μεγάλα που παίζονται στο εξωτερικό. Ναι. Ναι, δεν υπάρχει, νομίζω, αυτή τη στιγμή κάποια ελληνική κλάν να παίζει. Ναι. Οπότε δεν βρήκα κάποια ελληνική κλάν να παίζει, ή γενικά κάποιο κανάλι, δεν χρειάζεται να είναι ελληνική κλάν, να παίζει κάποιος κάπου, να στέλνει, να έχει κάποιο account κάπου και να δείχνει ένα βίντεο που και που. Δεν βρήκα. Βρήκα μερικά κανάλια στο YouTube. Βρήκα το δικό σου, βρήκα κάνα δύο άλλα, βρήκα κάποια άλλα τα οποία είχαν βίντεο και δεν ανέβαζαν πια βίντεο. Αυτά τα κανάλια βρήκα και λέω, ωραία, εντάξει, λέω, υπάρχουν μερικά, απλά δεν υπάρχει κάποιο να δείχνει, ξέρεις, π.χ. τις μεγάλες ομάδες. Και λέω, α, το κάνω εγώ μια δοκίμη, λέω, να φτιάξω ένα κανάλι, οπότε έχω ελεύθερο χρόνο, να ανεβάζω ένα βίντεο. Να δείξω 2-3 πράγματα, άμα θέλει κάποιος να το δει, εντάξει, εγώ θα το κάνω γιατί μου αρέσει. Όποτε έχω χρόνο θα το κάνω. Αν θέλει κάποιος να το δει, το είδε, αν θέλει κάποιος να το δει, δεν το βλέπει. Και μέχρι στιγμής πώς θα πας, πώς θα πάει το κανάλι? Πώς εισπράττεις εσύ το feedback του κόσμου? Δεν ξέρω, έχω mixed feelings για το κανάλι, να σου πω την αλήθεια. Δεν θέλω διπλωματική απάντηση, θέλω σκληρή και ειλικρινή απάντηση. Ναι, όχι, σκληρή, ok. Έχω mixed feelings. Γιατί έχω mixed feelings? Από τη μία υπήρχε κάποια περίοδος η οποία, βασικά εγώ δεν είμαι σαν YouTuber, να το πω έτσι, σαν YouTuber, δεν είμαι, πώς να σου πω, της ώρας. Δηλαδή δεν είμαι ότι ο YouTuber όπου θα ξέρουν οι συνδρομητές ότι θα βάζω ένα βίντεο τη μέρα, θα βάζω δύο βίντεο τη μέρα, θα βάζω δύο βίντεο τη εβδομάδα ή κάτι τέτοιο. Δηλαδή υπήρχαν περίοδοι όπου δεν θα ανέβαζα βίντεο και υπήρχαν περίοδοι που κάρφωνα τα βίντεο το ένα μετά το άλλο. Οπότε όταν πέρναγε μία εβδομάδα χωρίς βίντεο ή δύο εβδομάδες χωρίς βίντεο, δεν ξέρω, κάποιοι χάνανε ενδιαφέρον, μετά ξανά βάζα βίντεο, το πρώτο βίντεο δεν πήγαινε πολύ καλά, μετά μόλις ξανά βάζα πάλι βίντεο, ξανέβαινε το κανάλι. Μετά μπορεί να είχα δουλειά να σταμάταγα, οπότε και εγώ δεν ήμουνα σαν YouTuber, ας πούμε, ότι trustworthy, ξέρεις, ότι το κοινό θα εμπιστευτεί ότι θα βάζω κάποια κανάλια, θα δείξω αυτά και αυτά και αυτά. Οπότε, από τη μία είναι αυτό. Από την άλλη είναι ότι και το ελληνικό community στο Clash of Clans δεν είναι μεγάλο. Κακά τα ψέματα. Δηλαδή δεν ξέρω αν παρακολουθούν πολύ YouTube ή πόσοι παρακολουθούν. Δεν έχω δει πολύ κόσμο να παρακολουθεί YouTube όσους παρακολουθούσαν παλιά το 2015, ας πούμε, το 2016, όταν ξεκίναγε. Που υπήρχαν κάποια μικρά καναλάκια τότε τα οποία μάζεψαν γρήγορα και τους συνδρομητές. Άποψή μου είναι ότι ο κόσμος, αρχικά έχει μειωθεί ο κόσμος που παίζει Clash of Clans. Για μένα έχουν μείνει οι παίκτες οι οποίοι παίζουν, μιλάω για κατά κύριο λόγο, υπάρχουν και εξαιρέσεις, μείναν οι παίκτες οι οποίοι παίζουν λίγο πιο σοβαρά, πιο competitive το παιχνίδι. Οπότε αυτοί ήδη παρακολουθούν κάποιο ξένο αγγλικό κανάλι. Ναι. Δηλαδή πιστεύω ότι κάπου εκεί είναι. Πρέπει να σε γνωρίσουν. Πολύ πιθανό κάποιος να μην έχει καν ακούσει για σένα ή να μην μπήκε στη διαδικασία να ψάξει. Κατά τη γνώμη σου,
Ποια είναι αυτή τη στιγμή η καλύτερη ελληνική κλάν και ποιος είναι ο καλύτερος Έλληνας παίκτης. Παίζει σε ελληνική κλάν, γιατί θα μου πεις τον Γκέλιο, το ξέρω ότι είναι παιχταράς. Ναι. Θέλω την καλύτερη ελληνική κλάν κατά τη γνώμη σου, που είναι πιο οργανωμένη, και τον καλύτερο Έλληνα παίκτη πάλι κατά τη γνώμη σου. Ναι. Τώρα από Έλληνες παίκτες δεν ξέρω να σου πω κάποιον καλύτερο. Γιατί ο Νικέλιος είναι φίλος μου, άμα σου πω τον Νικέλιο να μου πεις είναι φίλος. Όχι, τον έχω δει, είναι. Εντάξει. Είναι και παιχταράς. Οπότε από Έλληνες παίκτες ξέρω και άλλους παίκτες που είναι και αυτοί παιχταράδες. Οπότε δεν μπορώ να σου πω ότι ο Ηλίας ή ο Τάδε. Ο Ηλίας ναι, είναι παιχταράς. Όντως με το Λάλο είναι πάρα, πάρα πολύ καλός. Και με τα τουρνουά που παίζουμε πάει πάρα πολύ καλά. Και στη Hive και με άλλες ομάδες που παίζουμε τώρα. Ξένες ομάδες που παίζουμε 5v5. Και πάμε πάρα πολύ καλά. Φτάσαμε και playoffs και αυτά. Από ελληνικές κλάν δεν έχω πάει σε πάρα πολλές. Η ελληνική κλάν που ξέρω αυτή τη στιγμή και παίζει 5v5 και πάει καλά και παίζει ανταγωνιστικά και φτιάχνουν βάσεις και τέτοια είναι η Chaos. Οι οποίοι τα παιδιά παίζουν κάθε μέρα τουρνουά, κάθε μέρα έχουν κάποιο τουρνουά να παίξουν. 5v5 μία ώρα ξέρεις ή 10v10 πόσο είναι, 3-4 ώρες πόσο είναι αυτό. Κάθε μέρα έχουν ένα τουλάχιστον world, κάθε μέρα. Φτιάχνουν τις δικές τους βάσεις, παίζουν ανταγωνιστικά πολύ. Έχουν η ομάδα τους που τους βλέπω που παίζουν, έχουν πολύ versatile ομάδα, δηλαδή έχουν τους Lalo players, έχουν τους Dragon players, έχουν παίχτες που παίζουν και hybrid. Γενικά έχουν υλικό ας πούμε. Οπότε πιστεύω αυτή. Τώρα από άλλες ελληνικές κλάν δεν ξέρω, δηλαδή μπορεί να δικό και κανένα να σου πω την αλήθεια. Γιατί έχω παίξει και στην Client Mine, μια χαρά παίζουν και εκεί τα παιδιά. Έχω παίξει και στην Greek και σε κάποιες άλλες. Έχω πάει εκεί να παίξω με τα παιδιά Supercell Clan War Leagues. Και εντάξει, μια χαρά παίζουν. Υπάρχουν παίκτες που το ψάχνουν, υπάρχουν παίκτες που βάζουν μια σημαία, τη βάζουν όλη μέρα εκεί, μπαίνουν το βράδυ και τα πετάνε όλα μέσα. Εντάξει, ο καθένας όπως αρέσει παίζει το παιχνίδι. Δεν λέω ότι αυτός που παίζει casual και spam είναι κακός και ο άλλος παίζει είναι καλός. Όπως θες παίζει το παιχνίδι και όπως ευχαριστεί. Άμα μένα με ευχαριστεί να παίζω competitive, αυτό με ευχαριστεί και έτσι ευχαριστιέμαι να παίζω. Άμα το άλλο το ευχαριστεί να παίζει Farmville, να μην παίζει καν Wars, έτσι το αρέσει ποιος είμαι εγώ να κρίνω. Ότι δεν είναι καλός ή κακός παίκτης. Παίζει όπως θέλει. Θέλω να σε ρωτήσω έτσι πιο πολύ για το YouTube. Για το κοινό σου, τα σχόλια που δέχεσαι, τα θετικά, τα αρνητικά σχόλια. Δηλαδή τέτοια πράγματα. Τα στατιστικά σου. Ναι. Τα στατιστικά μου τελευταία ανεβαίνουν, να σου πω την αλήθεια. Γιατί ασχολούμαι αρκετά με το κανάλι και ξεκίνησα και τα live streams. Έβαλα webcam. Ξεκίνησα να φτιάχνω καλύτερα thumbnails. Σιγά σιγά μαθαίνω καλύτερο Photoshop. Τι προγράμματα χρησιμοποιείς. Ξεκίνησα... Για κάποιον ναι. που θέλει να ασχοληθεί αύριο με το YouTube, είτε για το Clash of Clans είτε για κάτι άλλο. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι. Έτσι όπως το βιώνεις εσύ. Ήξερες από πριν προγράμματα ή τα άμαθες στην πορεία. Όχι, τα άμαθες στην πορεία. Δεν ήξερα τίποτα. Απλά πατάς στο Google και στα βρίσκει. Πώς να σου το πω. Εμένα είναι και η δουλειά μου τέτοια όπου ή και από το μεταπτυχιακό και γενικά μετά στο διδακτορικό. Κανένας δεν σου λέει τίποτα. Όλοι σου λένε πήγαινε στο Google, διάβασε τη βιβλιογραφία και βρες τα. Οπότε και με το YouTube πήγα στο Google, τα διάβασα και τα είδα και τα βρήκα. Αυτό δεν είναι. Όλα, το καλό με το ίντερνετ είναι ότι υπάρχουν όλα εκεί. Το κακό είναι ότι υπάρχει πολλή πληροφορία και ότι υπάρχει και πληροφορία και από άσχετους. Οπότε θέλει καλό φίλτρο, θέλει ψάξιμο. Αλλά όλη η πληροφορία είναι εκεί. Έτσι, πολύ, πολύ περιληπτικά. Τι χρησιμοποιείς και πόσο χρόνο σου παίρνει για να φτιάξεις ένα βίντεο. Τι προγράμματα χρησιμοποιείς και πόσο χρόνο σου παίρνει. Χρησιμοποιώ το OBS για να κάνω record. Χρησιμοποιώ μετά το Adobe, το Premiere για να κάνω edit. Photoshop για τα thumbnails. Έχω ένα laptop της Lenovo. Με καλό laptop, με i-Core 1 της γενιάς, i5 της Intel επεξεργαστή, μια GTX GeForce της Nvidia κάρτα γραφικών, 8 ή 16 GB RAM νομίζω και SSD σκληρό, οπότε πάει μια χαρά, δεν είναι κακό το laptop, δεν είναι τούμπανο, δεν είναι κακό όμως. Έχω ένα mic των $100,
ούτε πολύ καλό ούτε πολύ κακό. Και έχω και μία video card για το Clash, μία της Apex, δεν θυμάμαι τώρα τι μάρκα είναι αυτή. Μία video card την οποία είχα πρώτα μία πολύ απλή, μία του δεκάρικου και πήρα αυτή που είναι λίγο καλύτερη, του που κάνει 50. Αυτά χρησιμοποιώ. Εννοείς capture card. Ναι, ναι. Και πόσο χρόνο περίπου χρειάζεται από τη στιγμή, δηλαδή είσαι στο 0 αυτή τη στιγμή, να κάνεις record, να κάνεις edit, upload, photoshop, όλα μαζί. Πόσο χρόνο θα σου πάρει περίπου για να φτιάξεις ένα βίντεο? Πρώτα μου παίρνει χρόνο να βρω το content, τι θέλω να δείξω σε ένα βίντεο και αν έχω στο content, γιατί άμα δω, άμα παίξουμε word και παίξουμε πάλι τα διακόμπο, τι να δείξω, πρέπει να δείξω κάτι άλλο. Ναι, πρώτα το content, τι επιθέσεις να δείξω, πώς να στήσω το βίντεο. Δηλαδή θα δείξω επιθέσεις, θα κάνω breakdown μια βάση, θα κάνω ανάλυση βάσης, θα σχεδιάσω, ξέρεις, και αυτά. Αν δείξω κάποιο καινούριο του κόμπο θέλω να το κάνω, αυτό άμα δεν δείξω δεν χρειάζεται να το κάνω. Πόσες επιθέσεις να δείξω, κοιτάω να μην δείχνω πολλές επιθέσεις. Αφού αποφασίσω αυτά, αυτό μου παίρνει κανένα 4-20 λεπτό, ανάλογος, θα μου πάρει κάποια ώρα να αποφασίσω, να δω όλες τις επιθέσεις του war και να αποφασίσω. Και μετά να κάνω record το βίντεο, θα μου πάρει όσο είναι το βίντεο. Συνήθως one take το κάνω record, δεν το σπάω. Αν το σπάσω, θα το σπάσω για επειδή χρειάζεται να δείξω κάτι άλλο ή ξέχασα να πω κάτι και θα το πω στο τέλος και θα το φτιάξω στο edit. Και μετά ανάλογος, το edit έχω φτιάξει ήδη τη φόρμα μου στο OBS, έχω ήδη έτοιμο ένα template από πίσω με τα settings μου, με τα όλα μου, με το intro μέσα, με τη μουσική, με το intro το δικό μου, με το intro του Shanghai και το μόνο που μένει να βάλω το βίντεο. Αν το βίντεο είναι one take, απλά βάζω το βίντεο μέσα, κάνω το edit, ας πούμε, κάνω το βίντεο transition και αυτά, κοιτάω τους ήχους όλα να είναι balance και αυτά, να μην είναι πολύ πάνω μουσική, πολύ κάτω κτλ. Είναι έτοιμο. Μετά το κάνω export, μου παίρνει ένα 20 λεπτό περίπου να το κάνω export με το laptop μου και μετά να το ανεβάσω μου παίρνει κανένα τέταρτο. Και το thumbnail. Όση ώρα το ανεβάζω κάνω το thumbnail. Άρα μιλάμε στο περίπου θέλεις ένα 2 ώρο. Για κάθε ναι, βίντεο. Ναι, τουλάχιστον. 1-2 ώρες για κάθε βίντεο. Εντάξει. Το καλό με το Clash of Clans είναι ότι είναι εύκολο στο να το κάνεις record και edit. Είναι εύκολο γιατί είναι ό,τι θες να πεις το λες επί τόπου, το OBS. Ναι, ακριβώς. Παρ' όλα αυτά, παιδιά, 2 ώρες για να δείτε ένα βίντεο των 10 λεπτών περίπου, 10-15 λεπτά που είναι τα βίντεο σου, 2 ώρες είναι 2 ώρες. Ναι. Εντάξει. Δεν είναι ευχάριστος χρόνος για μένα. Δηλαδή δεν είναι ότι. Και αφού έχω ελεύθερο χρόνο από το να κάθομαι να μην κάνω τίποτα, να κάνω κάτι δημιουργικό τουλάχιστον. Εντάξει. Κέρδη έχεις. Γιατί πολλοί σκέφτονται ότι YouTube, άρα βγάζω λεφτά. Καταρχάς με 200 κάτι, πόσους έχω σχεδόν 300 subscribers, δεν γίνεται να έχω κέρδη. Αλλά και να πάω στους 1000 subscribers κάποια στιγμή, πάλι δεν θα έχω κέρδη. Και 2000 να πάω, δεν θα έχω κέρδη. Οπότε, όταν το ξεκίνησα, δεν περίμενα ποτέ να βγάλω κέρδη. Να σου πω την αλήθεια, ούτε περιμένω ποτέ ότι θα βγάλω κέρδη. Είναι κάτι που κάνω στον ελεύθερο μου χρόνο, είναι το χόμπι μου. Είναι το βράδυ πριν τελειώσει η μέρα μου, αφού έπαιξα το γόρ μου και αυτά, και όπως πήγε το γόρ μου καλά κακά. Θα κάτσω, θα κάνω το βιντεάκι μου, θα μπορώ να το χωγραφήσω εκείνη τη στιγμή. Ξέρω να περάσουν 10 λεπτά περίπου αφού πρώτο content μου, να χαλάσω μισή ώρα να το ηχογραφήσω, να βρω το content και αυτά και μπορώ να το κάνω edit την επόμενη μέρα. Αυτά νομίζω. Θα θέλεις να πεις κάτι συγκεκριμένο σε αυτούς που κατάφεραν να δουν το βίντεο μέχρι τέλους? Τι να πω, παιδιά, άμα σας αρέσει γενικά, άμα σας αρέσει ένα παιχνίδι να το παίζετε όπως σας αρέσει, αυτό από πρώτον. Δηλαδή, αν γουστάρετε να παίζετε ανταγωνιστικά ένα παιχνίδι, είτε είναι Clash of Clans, είτε παίζετε PUBG, είτε παίζετε Call of Duty, είτε οτιδήποτε, ξέρω, παίζετε League of Legends, ό,τι παίζετε, να το παίζετε όπως σας αρέσει. Okay. Να μην ξέρω εγώ, σκέφτεσαι ότι έτσι παίζετε ένα παιχνίδι, όπως σας αρέσει, όπως θέλετε να το παίζετε ένα παιχνίδι. Άμα θέλετε να βελτιωθείτε σε ένα παιχνίδι και σας αρέσει το παιχνίδι και θέλετε να βελτιωθείτε, καλό είναι να ασχοληθείτε να βλέπετε τι κάνουν οι άλλοι παίκτες, οι μεγάλοι παίκτες στο YouTube και να προσπαθήσετε να κάνετε ό,τι κάνουν και αυτοί. Εντάξει, το YouTube βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό το θέμα, κακά τα ψέματα. Και από εκεί και πέρα αυτό. Και γενικά, δηλαδή, επειδή
Ένα άλλο που παρατηρώ μερικές φορές, σκέφτονται ότι είμαι σε αυτή την κλάν, αλλά θέλω να παίξω καλύτερα, αυτοί δεν παίζουν καλά. Παιδιά, no hard feelings. Άμα δεν σας αρέσει μια κλάν, δεν σας αρέσει το κλίμα, φεύγετε. Είναι παιχνίδι, παίζουμε γιατί μας αρέσει. Δηλαδή, αν υπάρχει πολύ δράμα ή αν τα παιδιά εκεί παίζουν Farmville και δεν γουστάρετε, πάτε σε άλλη κλάν, κανένα πρόβλημα. Δεν σας πει κανένας γιατί φύγατε ή το οτιδήποτε. Πιστεύω είναι το σημαντικότερη συμβουλή, ότι πραγματικά είναι απλά ένα παιχνίδι. Παίξε, ναι. Παίξε για να ευχαριστηθείς, μην παίξεις για να κερδίσεις. Παίξε για να ευχαριστηθείς. Αν σε ευχαριστεί να κερδίζεις, κέρδισε. Δεν... Ακριβώς αυτό, ακριβώς. Είναι απλά ένα παιχνίδι. Hey, σε ευχαριστώ, Μάνο, για το interview, την ευκαιρία γενικά. Καλά πήγε, πιστεύω. Τώρα πρέπει να κάνεις τη βαριά δουλειά, εσύ να κάνεις το edit και αυτά.